Συνέχεια με είδηση της τελευταίας στιγμής. Υπάρχουν εξελίξεις στις Ηνωμένες Πολιτείες για το ζήτημα της επιβολής κυρώσεως στην Τουρκία για τους ρωσικούς πυράβλους S-400. Πάμε να συνδεθούμε με τη Νέα Υόρκη και τον ανταποκριτή μας Δημήτρη Φιλιππίδη. Δημήτρη, καλησπέρα από τη Λευκοσία. Πέτρο, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Πριν από λίγη ώρα, η Αμερικανική Γερουσία ψήφισε με συντριπτική πλειοψηφία τις κυρώσεις εναντίον της Τουρκίας για την αγορά και παραλαβή του ρωσικού συστήματος S-400. Το νομοσχέδιο τώρα θα σταλεί στο Oval Office για να υπογράψει ο πρόεδρος Τραμπ, ο οποίος μπορεί να προαναγγέλει βέτο όχι σε θέματα που αφορούν τις κυρώσεις εναντίον της Τουρκίας, αλλά σε θέματα προϋπολογισμού. Όμως ακόμα και εκεί είναι πολύ δύσκολο ο ίδιος να έχει την τελευταία λέξη λόγω της διευρυμένης πλειοψηφίας με την οποία πέρασε το νομοσχέδιο. Επίσης, πριν από λίγη ώρα, ο Υπουργός Εξωτερικών, κ. Πομπέο, βρέθηκε στο Λευκό Οίκο. Δημοσιεύματα από την Ουάσιγκτον αναφέρουν ότι ήδη ο Αμερικανός Πρόεδρος υπέγραψε μία σειρά από κυρώσεις σε βάρος της Τουρκίας. Οι πληροφορίες μας λένε ότι ίσως και εντός της ημέρας να υπάρξει η επίσημη ανακοίνωση από τον κύριο Τραμπ για να δούμε ποιες ακριβώς θα είναι αυτές οι κυρώσεις και ποια είναι βεβαίως και η αντίδραση της Άγκυρας. Πέτρα. Μάλιστα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Δημήτρη Φιλιππίδη, για την άμεση ενημέρωση.